Και θα ήθελα με ένα πολύ θερμό χειροκρότημα να φέρνουμε στο βήμα τον φίλο μου πια, τον Μάριο Ελία. Καλώς ήρθες, φίλε. Ευχαριστώ. Μέχρι κάτσε να βάλω το θέμα σου, γιατί μας τα χάλασε το κομπιούτερ. Καλησπέρα σας. Θα παράγετε λίγο δηλαδή. Γιατί λέμε να κάνω εξέλ πρωτοπόρο. Έχει το γιατί του. Και όπως είπε ο φίλος μου ο Χρήστος, ό,τι και αν σας πει οποιοσδήποτε, είτε εγώ είμαι εγώ, είτε οποιοσδήποτε, ψάξτε μου. Άκουσα μια φίλη σήμερα μου λέει, μου άκουσα από την τάδε. Το έψαξες? Όχι. Μα άκουσα. Παρακάτω. Μου είπε αυτός να κάνω έτσι, ο άλλος έτσι. Και δυστυχώς παρασυρώμαστε στο τι είπε ή άκουσα ή διάβασα. Ψάξτε. Το ίντερνετ έχει τα καλά του, έχει τα κακά του, αλλά μπορούμε να μάθουμε αρκετά. Εξαρτάται τι μας ενδιαφέρει. Ο πατέρας της ιατρικής πόλη ορκίζονται όλοι. Τι λέει? Το φάρμακο σου είναι το φαγητό σου είναι το φάρμακο σου ή το φαρμάκι σου. Είναι γεγονός ή όχι? Σήμερα πέστε μου ένα σπίτι που δεν έχει προβλήματα υγείας. Είτε διαβήτη, είτε παιδικό διαβήτη, είτε αυτοάνωσα, είτε καρκίνους, είτε. Έχουμε ή δεν έχουμε? Γιατί παρακαλώ? Πιστεύετε ότι το ανθρώπινο σώμα είναι στα 50, 40, 60, είναι... πάει να φέρει? Είναι χούφταλο? Αυτό πιστεύετε? Αλλάσουμε λοιπόν κύτταρο. Είμαστε νεονόβοι. Και τι θα κάνουμε? Στα 60 και πιστέψτε με όλοι θα κάνουμε τον κύκλο της ζωής μας. Ναι ή όχι? Τι κάνει σήμερα ο άνθρωπος στο βωμό του χρήματος? Ακούτε ίσως κάποιους γιατρούς, κάποιους φυσικοπαθητικούς να λένε αποφύγετε το κρέας. Δεν είναι το κρέας που φταίει. Είναι οι ορμόνες που μπαίνουν μέσα. Ένα παράδειγμα. Έχουμε μια αγελάδα. Γεννάει μία φορά το χρόνο. Πόσο καλά παράγει, ξέρετε? 90 λίτρα το χρόνο. Για να ταΐσει το μωρό της. Σε πόσο χρονικό διάστημα αν τρέχει το μωρό της, περπατάει? 1 ή 2 μέρες. Τρέχει. Και ένα μωράκι τόσο. Το δικό μας το μωράκι πόσο είναι? Τόσο. Πόσο καιρό θέλει να περπατήσει? Χρόνο και βάλει. Γιατί το λέω? Σήμερα ξέρετε πόσο γάλα παράγουμε? 6.750 λίτρα κάθε χρόνο. Πού βρέθηκε αυτό το γάλα? Ευοηδές ορμόνες, αυξητικές ορμόνες, αντιβιώσεις και λένε οι γιατροί πάρτε γάλα για ασβέστιο. Ξέρετε τι παίρνουμε? Ασβέστιο παίρνουμε ή ορμόνες. Και εμείς στο σύστημα μας τι είναι? Έχουμε ένα ορμονικό σύστημα. Τι κάνουμε? Διαταράσσουμε τη δική μας φύση. Ξέρετε από τι αποτελείται το σώμα, το ανθρώπινο σώμα, τα κύτταρα του? 3 εκατομμύρια κύτταρα, ναι. 100, κάτι κάπου εκεί. Έχουμε και 90% μικροβίωμα. Δηλαδή το 10% είναι ανθρώπινο σώμα, τα κύτταρα μας, και το άλλο 90% μικροβίωμα. Να λογιστείτε, αν του δώσω του μικροβιώματος κάτι το οποίο δεν είναι φυσικό, θα μεταλλαχτεί. Και εκεί αρχίζουν τα πάντα. Θα το δείτε το γιατί. Αυτά που θα σας δείξω παρακαλώ, επειδή έχουμε προσωπικά δεδομένα και επειδή φαίνονται πρόσωπα, κρατήστε τις φωτογραφίες μακριά. Εντάξει. Προσωπικά δεδομένα. Ναι. Λοιπόν, είναι προσαρμογόνο. Ξέρετε τι είναι προσαρμογόνο? Το γανόδερμα λούσιτο προσαρμόζεται στις ανάγκες του έκαστου μεταβολισμού. Δηλαδή, αν εγώ έχω πίεση, ο φίλος μου ο Χρήστος είναι υποπίεση, θα παίρνουμε τα ίδια προϊόντα, αυτό θα τον αυξήσει, εμένα θα με κατεβάσει. Και είναι αποδεδειγμένο εμπράκτος. Και μάλιστα έχουν ανακαλυφθεί 300 βότανα μόνο, όχι από μένα, από τους ειδικούς. Και το νούμερο 1 στα 300 είναι το γανόδερμα λούσιτο, γιατί έχει τα πιο ψηλά φυτοθρεπτικά και αντιοξυδοτικά μαζί. Αυτά είναι τα ροφήματα της Ganoexcel, θα σας πω για τα ροφήματα. Όλα τα ροφήματα που έχετε, ευχαριστώ, που βλέπετε μπροστά σας, είναι όλα εμπλουτισμένα με γανόδερμα λούσιτο. Ο κύριος Λεόν
εμπλούτησε, κατάφερε να εμπλουτίσει μάλλον με τον πρώτο καφέ το λάτε, το γανότερο μαλούσιτο. Και μετά επεκτάθηκε στα υπόλοιπα που βλέπετε. Αυτός είναι ο κλασικός μαύρος, το οποίο μπορεί να πάρει σκέτσος δηλαδή, ένας διαβητικός και ένας που πίνει που είναι λάτρης του σκέτου. Όμως, εμπλουτίζεται με ό,τι θέλετε. Εμείς συνιστούμε την άσπρη ζάχαρη, άσπρο ψωμί, γαλακτοκομικά, γάλακτητα και ορμόνες από το τραπέζι σας. Λίγη άσκηση θετική σκέψη και θα δείτε και νεράκι. Όσοι πάρουν το γανόδερμα μαλούσιτου με τα σωστά, θα δείτε ευεργετικές ιδιότητες άμεσα από την πρώτο 24. Μικρά ναι μεν, αλλά ουσιαστικά. Τα υπόλοιπα έχουν γεύσεις, φιντούκι, σοκολάτα, μόκα και έχουμε και το τσάι. Το τσάι δεν είναι ένα απλό τσάι, είναι ροκουστή, νοτιοαφρικάνικο, είναι τρομερό αντιξιωτικό από μόνο του και καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες στο σώμα. Που οι ελεύθερες ρίζες και βαρέα μέταλλα, τοξίνες κτλ. Βομβαρδίζουν κυριολεκτικά τη μεμβράνη του κυττάρου μας. Αλλάσουν κύτταρα κάθε μέρα. Για να αλλάχτεί περίπου τα 3 εκατομμύρια κύτταρά μας, θέλει περίπου 10 χρόνια. 7 με 10 χρόνια. Καμιά αναδόμηση. Το λοιπόν. Πάμε στον καφέ, όπως σας είπα, έχει μειωμένη καφεΐνη. Το γανόδερμα μαλούσιτο μειώνει την καφεΐνη στον καφέ. Το Νέσκαφε είναι το κατακάθι του καφέ, το οποίο κάποτε το πετάσανε, σήμερα με επεξεργασία χημικές κτλ. Συν σαπούνι για να κάνει το φραπέ, το δεχόμαστε, το πίνουμε και ένας που πίνει καθημερινά και σε κάποιες δοσολογίες θα του κάνει μυοσκελετικά στο νευρικό σύστημα προβλήματα. Και να το δει στην πορεία. Ενώ αυτό έχει μειωμένη καφεΐνη, το οποίο βοηθά καρδίο, διαβητικούς που έχουν προβλήματα, αποτοξίνωση και φυσική ενέργεια. Δεν θα κάνει δηλαδή ένα μπουστάρισμα μπαμ και κάτω. Θα πάει ήπια. Και αυτοί που πίνουν καφέ και δεν κοιμούνται, δοκιμάστε τον καφέ. Συγκεκριμένα. Αυτό είναι το λάτε που σας είπα. Είναι το πρώτο καφές που δημιούργησε ο κύριος Λέο. Έχει όλα για αυτούς που πίνουν γλυκές γεύσεις. Αυτό είναι η μόκα, ειδικά άτομα που κάθονται να διαβάζουν, παίζουν κομπιούτερ, δουλεύουν στο κομπιούτερ, τους δίνει διάρκεια και πολλή ενέργεια. Όπως όλα τα προϊόντα φυσικά. Σοκολάτα, δεν είναι απλή σοκολάτα. Άτομα που δουλεύουν σκληρά, μυοσκελετικά και χαλαρώνουν και μπορούν να κοιμηθούν. Άτομα που έχουν αϊπνίες, πίνουν χάπια κτλ. Με τη σειρά γανοδέρματος και μια θεραπεία πρωτοκόλλου γανοδέρματος, σιγά σιγά σταδιακά μαζί με τους γιατρούς τους αποβάλλουν όλα τα χάπια που έχουν για ύπνο. Ποτέ δεν σταματούμε φαρμακευτική αγωγή από μόνοι μας. Ό,τι και αν είναι αυτό. Με συνεργασία τους γιατρούς τους μειώνουμε σταδιακά. Γιατί αυτό κάνει στο σώμα. Αυτό είναι με φιντούκι με τα ίδια αποτελέσματα. Γιατί μου αρέσει το φιντούκι. Δεν μου αρέσει ο σκέτος, δεν μου αρέσει εκείνο, μου αρέσει ο φιντούκι. Για αυτούς που αρέσει το φιντούκι. Ο κύριος Λεάο, το όραμα του ήταν να βάλει αυτά τα προϊόντα σε κάθε σπίτι. Και αν αλλάξω τη συνήθεια σας, παιδιά, χάσαμε το παιχνίδι. Κανένας δεν θέλει να αλλάξει τη συνήθεια. Κανένας. Εάν όμως σας δώσω κάτι το οποίο σας αρέσει, έχει τη γεύση του καφέ σας, που θέλετε, συν τα φυτοθρεπτικά δεξιωτικά που έχω, δηλαδή τα ευεργετικά στοιχεία του, ναι, τότε μπορεί εύκολα το σώμα, το μυαλό μας δηλαδή, και υποσυνείδητα να αλλάξουν. Πολύ εύκολο. Σπιρουλίνα, κόφλεξ, μεγαλότερο μαλούσιτο. Σπιρουλίνα, ξέρετε τι είναι? Φύγει, γλυκό, από γλυκά νερά και όχι από οπουδήποτε. Έχουν τρομερές ιδιότητες. Έχουν χλωροφύλλη, έχουν οξυγόνο και όχι μόνο. Συνδυασμός των τριών μαζί με το γανόδερμα μαλούσιτου, άτομα κάνουν εγχειρήσεις, αναρρώνουν κτλ. Μπορεί να το φάνε τα παιδιά, είναι ένα κολατσό στον δρόμο, στο αμάξι και θα δείτε που πάτε. Ενέργεια, κορυφή. Τα λέω λίγο γρήγορα, θα σταθώ όμως εδώ. Εδώ, όπως σας είπα, καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες, αλλά έχει και έσωτη υπεροξίδιο της δυσμουτάσης. Μετά τα 40 το σώμα αρχίζει να μειώνει τις λειτουργίες του.
και δεν μπορεί να παράξει ένζημα. Αυτό βοηθά το σώμα να παράξει τα ένζημα. Και τα ένζημα κάνουν τη δουλειά τους σε μεγαλύτερο βαθμό και είναι μια αλυσίδα. Βοηθά αρθρώσεις κλειδώσεις, ισορροπητικό σύστημα, καθαρίζει αρτηρίες και όχι μόνο. Θρέφει τους θύλακες των μαγιών. Και η χρήση του δεν είναι απλά ένα τσάι. Το φαγγελάκι μπορεί να χρησιμοποιηθεί 2 λίτρα νερό. 2 λίτρα νερό μίνιμουμ. Το φυλάμε την επομένη στο θάλαμο. Μπορεί να κάνουμε κομπρέσες στα ματάκια, να κάνουμε απολέπιση στο δέρμα, στο μπάνιο. Μπορούμε να ενδυναμώσουμε απ' έξω το τριγωτό της κεφαλής για ενδυνάμωση στις ρίζες. Και όχι μόνο. Και κατ' επέκταση, λίπασμα στα λουλούδια μας. Στο μαλλί το φακελάκι μου θα το άρεσε και μετά εκεί, αυτό εννοείται. Όχι, το νερό, το τσάι. Όπως το βλέπεις. Το φακελάκι μπορεί να το κάνεις απολέπιση είτε με σαπονάκι είτε με ένα λαδάκι. Οδοντόκρεμα. Όπως θα δείτε πιο μετά, δεν είναι απλή η οδοντόκρεμα. Είναι με γεύση μέτσα, με γανόδερμα λούσιτου, σταμάτησα ουλίτιδες. Ουλίτιδες με χειρίσεις, να πέφτουν δόντια και όχι μόνο. Να τα χρησιμοποιηθούν σαν δερματικά, σε κλείσιμο διαβητικών πληγών, έλκη, ελκώδη φλεβίτιδες, εμβζέματα και όχι μόνο. Μικητιάσεις και όχι μόνο. Με το συνδυασμό των προϊόντων. Δηλαδή, εξήλιο μπορεί να το κάνω ανάμειξη, να το κάνω κρέμα. Αυτό θα γίνει σε άλλη φορά και έναν εκπαιδευτικό το πώς. Κάνει τρομερή δουλειά. Το σαπουνάκι. Δεν είναι απλώς σαπουνάκι. Έχει χρησιμοποιηθεί σε εκζέματα, ψωριάσεις, σε ακμές. Μπορεί να λουθείτε και το καθεξής. Εσείς οι γυναίκες, όσες βάζετε αρωματικά εδώ, σταματάτε. Τη χωμαστογραφία σταματάτε. Το λευκικό μας σύστημα, ό,τι βάζετε εδώ απορροφείτε μέσα. Σκεφτείτε που είναι οι λεπταδένες σας, το στήθος σας και θα καταλάβετε. Πάμε στο γανόδερμα. Η έντζη σειρά είναι τα 6 μανιτάρια. Τι κάνει αυτό? Όποιος το παίρνει έχει τα εξής. Πλήρη αποδοξίνωση. Ενδυνάμωση αμυντικού συστήματος, του ανοσοποιητικού συστήματος. Βοηθά στο μυελό των οστών. Πιο μυελό των οστών παράγονται τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Καταλάβετε έτσι πιο βαθιά κάποιοι που έχουν κάποια θέματα, πόσο μπορεί να βοηθήσει. Το σώμα μας είναι πανέξιμο. Εάν δεν πάρει ασβέστιο, ξέρετε που το παίρνει? Τα κόκκαλα. Το κλέβει. Τα κόκκαλα. Και εσείς οι γυναίκες ειδικά, σε κάποια ηλικία και μετά εμεινόβαση κτλ. Δεν αθλείστε, δεν. Αρχίζουμε στο επενία, στο πορόσιμο κτλ. Το οποίο μπορείτε εύκολα να το αποτρέψετε. Όχι ενέσεις και φάρμακα κτλ. Με απλούς φυσικούς τρόπους. Να μην αναλύσω τα συστατικά τους έτσι στα γρήγορα. Έχει 5 συστατικά, φυτική αδενοσύνη, τριπτεφένεια. Γενικά, να σας πω ότι το κομπιούτερ που δημιουργήσαμε εμείς έχει 2 βασικές αρχές, 0 και 1. Και ό,τι του βάλουμε μέσα μένει. Το δημιουργήσαμε εμείς με τις βασικές λειτουργίες μας. Όμως το ανθρώπινο DNA είναι με 4 βασικές λειτουργίες. Αδενοσύνη, θυμίνη, κοιτοσύνη. Θα τα σας πω μετά. Και γουαμίνη. Λοιπόν, τι σημαίνει? Όλα τα συστατικά που χρειάζεται το σώμα, στο DNA μας θα έχει αυτά τα προϊόντα. Και είναι κυταρική διατροφή. Ξέρετε πόσο είναι το ανθρώπινο DNA, αν το επεκτείνω? 746 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Το φεγγάρι έχει 250.000 χιλιόμετρα. Πάμε δηλαδή στο φεγγάρι και στροφούμαστε 1500 φορές. Αντιλαμβάνεστε τι είμαστε. Και ο δημιουργός μας το επίησε με σοφία. Λειτουργά με τέτοιων τρόπων που ακόμα και άπιστοι επιστήμονες, τρομεροί επιστήμονες, όταν αναλύσαν τον DNA το ανθρώπινο, είπαν δεν μπορεί να το φτιάξει κάποιος. Μόνο ο Κύριος.
Το εξήλιουμ. Το εξήλιουμ, αυτό το ανόδεμα το παίρνουμε στην ορίμασή του στους 3 μήνες. Αυτό το παίρνουμε στον 1 μήνα περίπου πάνω κάτω και λέγεται εξήλιουμ γιατί έχει μικύλιο. Μικύλιο είναι η τροφή του εγκεφάλου, νευρικού συστήματος. Βοηθά τον εγκέφαλο να παράξει ενδορφίνες ξανά και τα κύτταρά του, να παραγωγεί. Και όχι μόνο. Ο συνδυασμός των δύο, το καλύτερο αποτέλεσμα. Ο συνδυασμός συν το τσάι, ακόμα καλύτερο. Η διόρθωση, αφαίρεση, πρόσθεση της διατροφικής αλυσίδας μας κάθε μέρα και τρόπου σκέψεως, γενικά τρόπο ζωής μας, ακόμα καλύτερο. Καρσίνια. Δεν είναι το καρσίνια Καμποδίας. Και η λίπος. Και αυτό. Μόνο. Αυτό δεν είναι και η λίπος. Αυτό, ατροβηρίτους, ταμαρίτους έχει να κάνει. Πέραν το ότι και η λίπος καθαρίζει τη βλένα από τις λάγνες του λεπτού εντέρου. Το λεπτό μας έντερο είναι εκεί οι λάγνες που θα απορροφήσουν όλα το φαγητό που φάγαμε. Εντάξει, πέρασε από το στομάχι, πέρασε από τις βαλβίδες και κατέληξε στο λεπτό έντερο. Μέχρι να πάει στο χοντρό, έχει απορροφηθεί από τις λάγνες, πάει στο αίμα, στο σηκώτη και διακλαδώνεται παντού. Εάν το έχω τα συστατικά τα σωστά, θα κάνει τη δουλειά του. Όπως βάζετε στο αμάξι σας αμόλυτη βενζίνη. Δεν του βάζετε αμόλυτη βενζίνη. Γιατί δεν του βάζετε regular, γιατί δεν θα δουλεύει. Και αν δουλεύει θα κλωτσάει. Μία μηχανή όμως είναι, αγαπητοί μου, μία μηχανή στο κάθε αμάξι που μπορεί να είναι 1.000 ευρώ, 2.000, 5.000, αναλόγως το κόστος του κάθε αμαξιού. Έχουμε 100-3 εκατομμύρια μοριακές, ατομικές, ζωντανές μηχανές που είμαστε εμείς. Καταλαβαίνετε αυτό. Άρα εμείς πρέπει να προσέξουμε και να σεβαστούμε το τι βάζουμε, όχι εδώ, το τι βάζουμε γενικά στο σώμα. Σε όλο το φάσμα. Αυτό γίνεται ο λίπος, καθαρίζει λάγνες και βοηθά χολυστερόνη και γενικότερα στο ορμονικό σύστημα. Θέλει το χρόνο του, μην νομίζετε ότι αυτά που λέμε σε δευτερόλεπτα γίνει άπειρα το γανόδεμα τελείως. Όχι. Θέλει το χρόνο του. Γιατί για να έρθω εγώ με διαβήτη τύπου Β, μια προδιάθεση προδιαβητική αντίσταση ινσουλίνης τουλάχιστον 5 με 7 χρόνια. Και χωρίς να το καταλάβω. Ξέρετε ο μισός πληθυσμός είναι προδιαβητικός, χωρίς να το ξέρει. Ξαφνικά βρεθείτε με διαβήτη τύπου Β. Και περιμένουν με μία φορά που να το πάρουν και αν μην το πάρουν σωστά, κατάλαβα δεν δουλεύει. Θα δείτε τώρα σε λίγο αν δουλεύει ή αν δεν δουλεύει. Κορτισόλ. Κορτισέλ δεν είναι γανόδεμο. Είναι κορτισέλ. Σύνεση το καλλιεργεί η εταιρεία μας. Εντάξει. Και αυτό έχει τρομερές δυνάμεις, εξίσου δυνάμεις και βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος. Έχουμε να αντιμετωπίσει άτομα με άσμα, χρόνια, άτομα που είναι μόνο με οξυγόνα για να ζουν και σε κάποιο χρονικό διάστημα με σωστή παρακολούθηση και συνεργασία και σταθερότητα να τα πετάνε το ένα μετά το άλλο. Τα εισπνεώμενα τους, τα έτσι τους, τα γιος τους. Θέλει χρόνο. Το έχω το πρόβλημα. Πώς το λύνω? Αυτό το κεφάλι που έχω τον εγκέφαλο δεν το έχω. Ούτε να κρεμάω τα γυαλιά, ούτε να φοράω το καπέλο. Το έχω για να δουλέψει. Είναι τρομερό και βοηθάει καλά στην κυκλοφορία, βοηθάει τους πνεύμονες και γενικότερα ολόκληρο των κυκλοφοριακών και ο συνδυασμός με τα υπόλοιπα, τα αποτελέσματα είναι τα καταπληκτικά. Αυτό εδώ δεν είναι τυχαίο. Ρωτευτείτε ξανά. Ναι, γιατί τη ζωή πρέπει να τη βλέπουμε σαν ένα μεγάλο νερό. Ξεχνούμε να αναπνέουμε. Η αναπνοή είναι η ύπαρξή μας. Το νερό, το αμάξι τι θέλει. Χωρίς οξυγόνο δεν ξεκινά. Χωρίς νερό θα το κρούσουν. Χωρίς λιπαντικά και τα είδη, εμείς τι θέλουμε. Αέρα, νερό και φαγητό. Βενζίνη. Αναλογιστείτε τι βενζίνη δίνουμε στο σώμα. Αυτά είναι τα ρέισι, η χρυσή σειρά, το οποίο είναι πολύ πιο δυνατά και αν οι πολλές πιο σοβαρές καταστάσεις,
Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι και εγώ που είμαι υγιέστατος δεν μπορώ να τα πιω. Είναι θέμα δοσολογιών. Κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή και μοναδική. Ο καθένας μας στην αίθουσα εδώ είναι ξεχωριστός, είναι και μοναδικός. Και πρέπει να το καταλάβουμε όλοι μας. Εγώ είμαι ο Μάριος, από την Κύπρο, και αν δεν δω ότι είμαι πραγματικά ξεχωριστός, με τα δικά μου ταλέντα, με τα δικά μου χαρίσματα, όπως ο καθένας μας εδώ. Και όλοι μας είμαστε ξεχωριστοί. Από εμάς εξαρτάται. Και από εκεί πέρα, όταν σεβαστώ εγώ τον Μάριο, γιατί μέσα του τον Μάριο το κορμί είναι η ψυχή μου, φιλοξενείται και το μυαλό μου. Δυστυχώς ή ευτυχώς το control το έχει το μυαλό. Είναι πώς εμείς αξιοποιούμε τα δικά μας θέματα και επιλύουμε και κανονίζουμε τη ζωή μας. Όπως λέει και ο καθηγητής μου, ένα γραμμάριο πρόληψης ίσως είναι 100 γραμμάρια θεραπεία. Και δυστυχώς, σαν λαός, έχουμε αυτόν το ελάττωμα, επιτρέψτε μου να το πω έτσι, και στις εισαγωγικά να μην παρεξηγηθώ. Πονάω εδώ, δεν πάει το χέρι μου πάνω και μένω την τελευταία στιγμή ή θα παραβάλω να βρω κάποιον να βάλει μια κορτιζόνη, δουλεύει, ξαφνικά κόβονται οι τένοντες, χειρουργείο. Πάμε μέχρι την τελευταία στιγμή, δεν ακούμε το σώμα, μας μιλάει και εγώ θα σας ρωτήσω κάτι. Έχουμε όλοι εμάς. Έχετε έναν ταμπλό. Σας ανάβει θερμοκρασία. Σας ανάβει ο δείκτης του λαδιού. Τι θα κάνετε? Θα σταματήσετε γιατί? Ή θα το κάψετε, ή θα το αφήσετε χωρίς λάδι και θα το κάψετε. Θα του κάνετε το καλύτερο σέρβις και μια μηχανή, παραλαμβάνω, πώς θα κοστίσει. Το δικό μας το σώμα που μας μιλάει, πολλά λίγοι είναι αυτοί που θα τρέξουν. Έχω αυτόν, έχω εκείνο και να το βρούμε. Δυστυχώς μας μιλάει, πίνω ένα πανατό μου πέρασε, αλλά δεν ψάχνω να δω γιατί έχει εμφανιστεί ο πονοκέφαλος, γιατί έχω τον πόνο, γιατί το στομάχι. Και όταν σας βγάζει πόνο στον ώμο, δεν είναι γιατί πονάτε το στομάχι. Σας βγάζει στον ώμο γιατί εδώ υπάρχει το θέμα. Βάζω την κορτιζόνη π.χ. Απλά τι κάνω? Βγάζω το αισθητήριο που βάζει στον εγκέφαλο να μου λέει σταμάτα, μην πας πάνω γιατί θα κάνει ζημιά. Και εγώ δουλεύω μετά ανεξάρτητα. Δυστυχώς. Το βρήκα στο γραφείο του πολίτη αυτό για το θέμα του διαβήτη. Ένα στα δύο άτομα με διαβήτη και οι στατιστικές έχουν αλλάξει. Πόσοι είναι προδιαβητικοί δεν το ξέρω. Και ακόμα και από εμάς εδώ. Παίρνουμε κανόνες. Ωραίο. Μπράβο. Αυτός είναι εκγενετής. Πήγε στο νοσοκομείο με αυτό. Στο πόδι. 8 εβδομάδες. Έφυγε με συψαιμία. 6 εβδομάδες μαζί μου. Είχε πρόβλημα με το μάτι του. Το βλέπετε? Άρρωση από το διαβήτη. Σχεδόν να τυφλωθεί. 6 εβδομάδες επουλώθηκε, αλλά το κυριότερο, σε 6 μήνες έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Από 60 μονάδες ινσουλίνη, 30 πρωί, 30 βράδυ, αυτή τη στιγμή παίρνει 10 με 15. Για έναν άτομο που είναι γενετής διαβητικός τύπου Α, έχει φτάσει σε αυτά τα επίπεδα. Αυτός έχει χτυπήσει, που θα το δείτε, με μηχανάκι. Πήγε σε κλινική με 487 ζάχαρα. Αυτή είναι στη βδομάδα που ήρθε κοντά μου. Έχει κάνει πίο. 19 μέρες. Αυτή είναι η δεύτερη μέρα. Στη βδομάδα, 19 μέρες. Ο κύριος που βλέπετε εδώ. Με ένα άτομο με σχεδόν 500 ζάχαρο, ξέρετε τι κινδύνους εγκυμονούν με τόσο ψηλό ζάχαρο? Θα ακούσετε μετά τον γιατρό να σας πει. 500 ζάχαρο. El códice de συψαιμία. Αυτό που πίνω, το έκανα σκόνη και το έβαλα πάνω. 75 χρονάνθρωπος. Τρέχει. Μου βάζει ευχές. Τι ωραίο πράγμα. Ναι. Με έχει όπως το γιο μου. Μου στέλνει τον ένα πάνω στον άλλο. Και τολμήστε να πάτε του πείτε, ο Μάριος είναι έτσι. Θα φάτε και ξύλο. Πέστε το ότι δεν. Στην Πάφο ζει. Ναι.
πέστε του ότι ο Μάρος είναι τσαρλατάνος. Θα φάτε ξύλο. Γιατί 5 χρόνια στο νοσοκομείο πήγαινε έλα, 2 χρόνια στο υπερβαρικό, γιατί αυτοί οι άνθρωποι θέλουν οξυγόνο, και το υπερβαρικό, αν ξέρετε, είναι οι θαλάμοι που βάζουν τους δίτες, που παθαίνουν την νόσο των διτών, και ως επαναφέρω. Το κάνουν και σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν έτσι έλκη. Ξέρετε τι είναι το Lyme disease? Είναι. Από ζώα, μπορεί να σε τσιμπήσει, μπορεί να μπει και μέσα σου, μπορεί και να γεννήσει αυγά. Και αν μπει στην κυκλοφορία, κινδυνεύουμε μέχρι και θάνατο. Αυτό το κοριτσάκι ήρθε με αυτό που βλέπετε εδώ. Τη δώσαν αντιβίωση, μία μέρα έχει γίνει έτσι. Όταν πήγε ξανά στο γιατρό, λέει αυτό δεν σου κάνει, σου άλλη αντιβίωση. Και λίγο έλειψε να φάει και ξύλο. Η δυσφήμιση που του έγινε τρομερή. Εντάξει, τη μητέρα. Άρχισε το κορίτσι μαζί μας και εδώ στο χέρι είχε Lyme disease, το οποίο την πήρα σε χειρούργο, τον κύριο Κατσιμέρη, τον Γιάννη, και μου λέει: κύριε Μαρία, δεν θα ανοίξω το παιδί. Ή θα δω αντιφλεγμονώδη και αντιβίωση, ή δώσ' τα βότανα σου και ξέρεις τι κάνεις. Η απόφαση δεν ήταν δική μου όμως, ήταν της μητέρας για το παιδί της. Γιατί μιλάμε για 11χρονο κοριτσάκι. Αποφάσισα να μείνω μαζί μου. Σε 2 μήνες, κοιτάξτε πως άνοιξε και έχει αποβάλει έξω όλα ό,τι είχε μπει και έχει μολυθεί το κορίτσι. Και μιλάμε για αυτό το κοριτσάκι. Κοιτάξτε που είναι το λεύκομα της. Χάθηκε τελείως. Και μιλάμε σχεδόν, ήταν μεγάλο σαν ένα μικρό αυγό. Αυτό που είχε εδώ. Ναι, από αυτό ναι. Έχει ζώα στο σπίτι, ούτε το αντελήφθη. Το λοιπόν. Και αυτά εδώ έχω χρησιμοποιήσει. Και είναι μια σκέτη γλύκη. Κοιτάξτε, κουκλίτσα της είπα να πω στο ψυγείο να μεγαλώσει μαζί. Το λοιπόν. Αυτή τώρα. Από 13 χρονών. Σύνδρομο ταριάν ψωριάση. Έναν είδος ψωριάση. Οι ψωριάσεις είναι πολλές. Πάρα πολλές. Είναι αυτοάνος. Εντάξει. Το γιατί έχουμε αυτοάνοσα θα τα πούμε άλλη φορά. Από 13 χρονών όμως έχει διαγνωστεί με πολυκυστικές ουσίες. Τι ορμονικά, τι ρακιουτά, τι αντισυλληπτικά, τι κορτιζόνες. Στην αρχή δεν ξέραν τι είχε, κάναν βιοψίες και χτυπούσαν χημειοθεραπείες γιατί νομίζαν ότι ήταν καρκίνος του δέρματος. Στα 17 της κούφια τα οάρια της. Δεν ήταν γενετής στήρα, κούφια τα οάρια στα 17. Δεν κάνεις παιδί. Και το χόρεψε. Δεν κάνεις παιδί. Ήρθε κοντά μου στα 30 της με 120 κιλά πλάς. Αν αυτή η κυρία σε 5 μήνες κατέβηκε εδώ, με όποια είναι δίποτε εδώ ή όποιος είναι εδώ και όχι και απ' έξω, που δεν πάρει έτσι φάρμακα και τολμήσει να μου πει δεν χάνω, θα τον κυνηγήσω. Δεν χάνω γιατί είναι εδώ. Αν αυτή έχασε, πόσο μάλλον ένας απλός άνθρωπος που απλά έβαλε κάποια κιλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αν ακούσουμε κάποια πράγματα και δεν μπορώ, σημαίνει δεν θέλω. Κοιτάξτε το πρόσωπο της σε 3 χρόνια. 3 χρόνια. Θέλει χρόνο. Είναι η ίδια κυρία. Θέλει υπομονή, ακριβώς η ίδια κυρία. Θέλει υπομονή, είναι επιμονή. Είμαστε κίτσα. Αναδομούμε κάθε μέρα κύτταρα. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν αναδομούμε όλα τα κύτταρα μας σε μια ημέρα. Αν ήταν έτσι, θα είμαστε καινούργιοι εμβριακοί κάθε μέρα. Σε 5 χρόνια κοιτάξτε το πρόσωπο της και ένα κοριτσάκι σήμερα 11 μηνών. Πέστε μου ό,τι θέλετε. Είναι η τρίτη γυναίκα που γεννάει με γανοθεραπεία με αυτά τα προβλήματα που είδαμε. Και τώρα υπάρχουν ακόμα 2. Ωραία. Μπράβο, Μαρία. Αυτό είναι το κάνω baby που ακούτε. Έτσι είδος ακμές. Ακούω κάτι κοριτσάκι, έχω ακμή, μόλις τους δείξω αυτές τις φωτογραφίες, εγώ είμαι αγγελούδι. Με διασπυράκια σου. Και γιατί έχεις ακμή, πάρε ρακιουτά, πάρε αντισυλληπτικά από 15 χρονών κορίτσι. Αν
είναι δυνατό. 2 χρόνια απόφερε, δεν μπορούσε καν να φάει. Η οδοντόκρεμα που σας έλεγα, ένα από τα προϊόντα γίνεται πάστα, την κάνω και μάσκα στο πρόσωπο. Όπως και το σαπουνάκι, μάσκα στο πρόσωπο και να το δοκιμάσετε. Εγώ κάνω μάσκα, τα αφήνω να στεγνώσει, λίγο νεράκι και κάνω ξύρισμα. Και απόκτησα ένα πολύ ωραίο baby, το δέρμα μου άρχισε να γίνεται baby. Baby skin. Ναι, baby skin. 6 μήνες και ξέρετε πολύ καλά όσοι έχουν ακμές και έτσι είδος βαριά, οι τρυπούλες δεν φεύγουν ποτέ τους. Τις παίρνουν μαζί τους, πεθαίνουν μαζί τους. Πέστε μου που έχεις 1 χρόνο το κορίτσι τρύπα πάνω. Γιατί κάνει αναδόμηση. Αλλάξαμε τη διατροφή, τρόπο σκέψεως, λινάσκηση, νεαρή ναι μεν, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Σίγουρα έχει πιο γρήγορο μεταβολισμό από μένα. Όμως, αν εγώ του δώσω αυτά που χρειάζεται, έχω την άσκηση, θετική μου σκέψη και ο δικός μου μεταβολισμός που είμαι στα 60, 32 παρακαλώ, εντάξει, να λειτουργήσει σχεδόν εισάξια με έναν 20χρονο. Και επειδή μου αναδομεί κύσταρα σε όλα μου τα όργανα, προς πληροφορία σας με 2 γιατρούς στην Κύπρο, έχω κάνει ultrasound, νεφρά, κίστη, προστάτη και καρδίο και αυτή τη στιγμή τα όργανα μου είναι καλύτερα και εισάξια με ένα 35-40. Είναι 60. Θηροειδή, Χατσιμότο, 5 χρόνια, βλέπετε, δεν έκανε εγχείρηση γιατί φοβόταν, δεν κράτουσαν τα λεφτά. Αυτή η γυναίκα τώρα είναι στην Αγγλία και δεν φαίνεται καθόλου και συνεχίζει η γανοθεραπεία. Αλλεργικό σοκ από ένα βολταρέ. Όσοι πάθουν έτσι κινδυνεύουν να πεθάνουν ανά πάσα στιγμή. Ξανά αλλεργικό σοκ, 7 με 15 λεπτά έχουν, εκτός θα χρησιμοποιήσουν μια νεσούλα, η οποία είναι αδρεναλίνη και μπορούν να την παίξουν πάνω τους. 3 λεπτά αντιδρά, θα προλάβει να πάει νοσοκομείο. Αυτός ο κύριος με ένα βολταρέ βρέθηκε έτσι. Παρολίγο να πεθάνει από ασφυξία και δεν είναι άλλος από μένα. Και η νεσούλα από το 10, τρίτον του 10 είναι στο γραφείο μου και τη δείχνω στον κόσμο. Και αυτή τη στιγμή παίρνω βολταρέ. Από το βολταρέ. Μάλιστα. Και επειδή είμαι δάσκαλος του καράτε ταυτόχρονα, ήμουν στην εθνική ομάδα της Κύπρου για 15 χρόνια ενεργός, πέραν τα υπόλοιπα. Το βολταρέ, πιστέψτε με καραμέλα, κρέμες, βολταρέ. Με ένα κρυό. Πήρα μια ανένεση, βολταρέ, μου δώσαν αντιβίωση και όταν έκανα τα αλλεργικά μου τεστ στο αρετέιο, 2 χειρούργοι από πάνω μου, ο αλλεργολόγος μου, ο κ. Χρήστος, από πάνω μου και ανά πάσα στιγμή ήταν να ρεβούν, αν και εφόσον, γιατί βλέπετε εδώ, μου βάζα το φάρμακο του καθένα ξεχωριστά, περιμέναντες τόσες ώρες να δουν την αντίδραση. Και το μόνο που φύγα πίσω ήταν το βολταρέ. Εάν μου το βάζαν, είχα 7 λεπτά ζωή. Θα μου κάνουν τραχεοτομή και οξυγόνο και να με επαναφέρω. Ευτυχώς δεν χρειάζεται. Τώρα χρησιμοποιώ και κρέμες, επί του αλήθειας δηλαδή. Και δίνω το βολταρέ και άρχισα δειλά-δειλά, εντάξει, μισό-μισό, να το δοκιμάσω να δω που είναι το σώμα. Γιατί το πιάζεις στο βολταρέ? Το δοκιμάζω να δω γιατί την έπαθα από το βολταρέ. Έχω πάει στη Μαλαισία με τον φίλο μου τον Χρήστο, γιατί όταν το γνώρισα εγώ με ένα τσακάκι, είχα οστεοαρθρίτα, το χέρι μου δεν πήγαινε πάνω. 2 φίλοι μου ορθοπαιδικοί που συνεργάζομαι μαζί τους, θέλαν να μου τα κόψουν εδώ την κλίδα και θα πήγαινε μέχρι εδώ. 21ο αιώνα δεν κόβουμε χέρια πόδια. Για μένα. Μέχρι να το πιω αυτό. Και με τις τεχνικές που ξέρω μπορώ να πιάσω 100 και κιλά να τα ρίξω όπου θέλω. Χωρίς να με ενοχλήσει. Και είμαι καλύτερα καθένα. Τι θέλω να πω. Αυτό ήταν η αιτία να προχωρήσω και είχα την τύχη να γνωρίσω τον καθηγητή μου, τον κύριο Νικολάου, να ενταχθώ στην ομάδα του, να τελειώσω φυσικοπαθητικός, να τα εξειδέψω Μαλαισία και σε όλο τον κόσμο. Είχα την τιμή να πάω με τον Χρήστο 2-3 φορές και να δω από μόνος μου τι. Μαζί κόψαμε το μανιτάρι, το δαγκώσαμε, το φάγαμε
για να καταλάβω τι είναι μανιτάρι και είναι το γανόδερμα λούσινο. Και από εκεί και πέρα άρχισα τις έρευνες. Και προχώρησα και έφτασα εδώ που είμαι. Και έχω βοηθήσει αρκετόν κόσμο μέχρι στιγμή. Και το όραμά μου είναι να βοηθήσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Εσείς είστε επόμενοι, αφού δοκιμάσετε, να δείτε και ποιους να βοηθήσετε. Γιατί δεν πιστεύω κανένας από εδώ μέσα να μην έχει ένα δικό του άνθρωπο, είτε φίλο, είτε συγγενή, είτε εξάδελφο, είτε πατέρα, μητέρα, να μην υποφέρει. Να έχει κάτι. Παρακαλώ τα τηλέφωνα. Έψαχνα μια ζωή να βρω κάτι να με βοηθήσει, να βοηθήσει τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος σήμερα, ειδικά σήμερα, υποφέρει. Και με λυπεί το θέμα. Όλοι μας μπορούμε να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπο. Ξεχάσαμε να είμαστε άνθρωποι. Ξεχάσαμε τι είναι η ανθρωπιά. Αυτά τα βότανα, εμένα τουλάχιστον, το Χρήστο και σαν εμένα όπως οι άλλοι, και το Χρήστο έχουν λύσει τα χέρια τους και ακόμα και γιατρούς, δερματολόγους να βρουν λύσεις με φυσικό τρόπο να βοηθήσουν κόσμο και κοσμάκι που δυστυχώς υποφέρει σήμερα και μάλιστα είναι πάρα πολύ. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και την Κάνω Εξέλ και την κυρία Μωρή, την προηγούμενη διευθύντρια, και τους φίλους μου, συνεργάτες και τους γιατρούς που είναι μαζί μας σήμερα για τη συμπαράσταση, τις γνώσεις και γενικότερα και εσάς που είσαστε εδώ. Την Κάνω Εξέλ, και όπως ξέρετε, η υγεία είναι ο μεγαλύτερος πλούτος. Δεν πάνε να έχω εκατομμύρια. Αν αφήσει τον άσο που είναι η υγεία, λέει και ο καθηγητής μου, μένουν τα μηδέν. Δεν αγοράζεις τίποτα πίσω. Δεν ξαναφέρνω τον Μάριο πίσω. Δυστυχώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ταξίδεψες για να είσαι κοντά μας. Εγώ θα έχουμε κανένα μήνυμα. Πάντα μας εκπλήσεις θετικά, Μάρια, μας άκουσες. Ευχαριστώ. Καταλάβατε γιατί σας είπα, στο μοναδικό σημείο που δεν τον ακολουθώ είναι στα προβλήματα που μπορεί και παλεύει. Εγώ δεν μπορώ με τέτοια προβλήματα, παιδιά, ειλικρινά. Μ' αρέσει να βλέπω το αποτέλεσμα όμως που φέρνει ο φίλος μου ο Μάριος. Συγχαρητήρια, φίλε Μάρια.